Τρόπο. Το κάθε τι έχει και τις οδηγίες χρήσης του. Τα πέλματά σου πρέπει να φορεθούν σταδιακά. 1,5 με 2 ώρες την πρώτη μέρα, 3 με 4 τη δεύτερη, μέχρι να φτάσει στο πενθήμερο χωρίς να υπάρχουν κάποιες ενοχλήσεις. Και αυτό γιατί? Φιλαράκια μου, where are you? Εδώ είμαστε στο παγκόσμιο, ζωντανά στο YouTube. Πάμε όμως στο πεδίο της μάχης. Πήγαμε. Κάντε, πού μόστε. Καλώς ήρθατε στο παγκόσμιο Oliver Padel Club. Τι κάνετε, ένα χειροκρότημα εδώ για όλα τα παιδιά. Τελικός μάστερ γυναικών και έχουμε ματσάρα. Πάμε όμως γρήγορα γιατί έχουμε και τους άντρες από πίσω. Τι θέλουμε? Τι έχει γίνει? Έχει γίνει μαλακία. Έχει γίνει μαλακία. Οπότε πάμε να ξεκινήσουμε με την πρώτη ομάδα. Να φύγει η κάμερα. Άννα Γερασίμου. Ήριδα Φιλοπούλου. Επόμενη ομάδα. Χριστίνα Ντάνου. Και τώρα να γίνει χαμός για την Κλέρη Μανόλου. Πάμε, φύγαμε. Να δούμε ματσάρα, έλα. Deployment Backpack 3.0. Φίλες και φίλοι, καλώς ήρθατε από το παγκόσμιο Oliver Padel Club. Εδώ είμαστε, ζωντανά, ματσάρες σήμερα. Πάμε όμως στην κεντρική κάμερα. Είχαμε και την παρουσίαση πριν λίγο. Να ξαναπούμε φυσικά τα δύο ζευγάρια. Έχουμε τις πρωταθλήτριες για 5 συνεχόμενες φορές. Και αναφέρομαι στη Χριστίνα Αντάνου και την Κλέρη Μανόλου. Από την άλλη έχουμε την Άννα Γερασίμου με την Ήριδα Φιλοπούλου.
Πολύς κόσμος εδώ στο Όλιβαρ. Ναι. Προτελευταία μέρα. Ένας τελικός μία εβδομάδα μετά, λόγω των κακών καιρικών φαινομένων. Όλα είναι έτοιμα εδώ. Το παιχνίδι ξεκινάει. Θα τα πούμε συνέχεια και το τι έχει γίνει στους άντρες. Εμείς θα παραμείνουμε εδώ. Λάθος από την Ντάνου. Αν δεν κάνω λάθος, ξεκινήσανε για το σερβίς. Ναι. Άρα τώρα ξεκινάει το παιχνίδι. Σερβίρι Φιλοπούλου. Λάθος εδώ στο φιλέ. 15 όλα. Πριν μερικά λεπτά τελειώσανε και τελείωσε η 16άδα των αντρών, ματσάρες. Είχαμε και εκπλήξεις για κάποιους όχι. Μπορείτε όμως να μπείτε στην σελίδα του Padel Match live τα σκορ. Νατά εδώ Γερασίμου. Κάπου χάθηκε το σκορ. Σαράντα όλα. Αβαντάζ για Ντάνου Μανόλου. Πάνω στο φιλέ. Τη Γερασίμου. Ξανά 40 όλα. Πρώτο game. Κοντά στα 3 λεπτά πλέον. Έχει αεράκι εδώ. Κάνει δύσκολα τα πράγματα. Ξανά βαντάς για Ντάνου Μανόλου. Μην ξεχνάτε ότι αύριο είναι η μεγάλη μέρα. Κυριακή. Το Σαββάτο έχει τον τελικό που είπαμε εδώ, που βλέπουμε. Αύριο στις 6.30 τελικός της κατηγορίας Master Α2 και περίπου στις 9 ο μεγάλος τελικός Α1 και 1-0 με break. Εδώ στο Όλιβαρ είχαμε μία γρήγορη παρουσίαση, ξαναλέμε, γιατί παράλληλα έχει τους αγώνες Α2. Όσοι είστε σπίτι, καλό είναι να έρθετε εδώ. Ωραία ατμόσφαιρα εδώ στο παγκόσμιο. Ντάνου Σερβίρι, η φορμαρισμένη και αίτητη στο κοινό, με 5 στα 5 MVP τίτλους. Τρομερό πέρασμα εδώ από την Γερασίμου, στο τζάμι από την Κλέρι. 0-15.
τζάμι εδώ από την Ντάνου. Πάρα πολλοί κόσμος εδώ στο Όλιβαρ. Κλέρι δεν την περνάει. Πολύ κοντά να πάρουν πίσω το break. 0-40. Μάλιστα, 1-1 με διπλό λάθος από την Ντάνου. Σπάνιο αυτό. Με 2 break. Τη στιγμή πίσω μας στα 6 γήπεδα δεν μπορείτε να φανταστείτε τι κόσμο έχει. Και βλέπετε και στις ομπρέλες απέναντι ότι έχει πάρα πολύ κόσμο. Πραγματικά εδώ ο κόσμος δεν ξέρει τι να πρωτοδεί. Δυνατά, δεν την περνάει εδώ. Γερασίμου. Πήγε δυνατά. Μύριδα, δυνατή, άλλη μία φορμαρισμένη το τελευταίο καιρό. 30-15. όλα. Από την Κλέρι. Κλέρι Μανόλου. Και 30-40. Να δούμε. Πάμε για τρίτο break. Πριν το πήρανε πίσω και έχουμε ξανά break. 1-2. Έτσι μισό λεπτό. Εσείς δείτε καλά εδώ το ματσάκι, γιατί ξέρετε, σας θέλω στην ψηφοφορία MVP, που θα την ανοίξουμε στο τέλος για να είμαστε δίκαιοι. Άνω σφινή μπάλα. 15-0. Αρχίζει και ζεσταίνεται εδώ το παιχνίδι. Τελικός. Ντάνου. Άλλη μια μπάλα που σβήνει και 30-0.
έτρεξε μπάλα. Πιέζει εδώ η Ντάνου. Το βγάζει Κλέρι. Ωραίες άμυνες και από τις 4. Ωραίο πέρασμα εδώ από την Ήριδα. Δεν μπορεί η Ντάνου να βγάλει την άμυνα. 30 όλα. Και 40-30. Να πούμε ότι 3 από τις 4 ήταν στην αποστολή των γυναικών της προεπιλογής που έγινε. Και έχουμε το 3-1. Ντάνου, Μανόλου και Φιλοπούλου ήταν στις προπονήσεις και έτσι αυτό, όπως βλέπουμε, τους έχει δώσει και παραπάνω. Προπονήθηκαν σε πολύ υψηλούς ρυθμούς μαζί με ακόμα 13 γυναίκες, όπως και οι άντρες. Τελείωσε η προετοιμασία χτες και τη Δευτέρα θα έχουμε και τα ονόματα των 8 αντρών και 8 γυναικών που θα πάνε με την εθνική ομάδα στην Ισπανία τον Ιούλιο. Ξανά λόμπα από την Ντάνου. Μεγάλα ράλι. Και στο τζάμι από την Γερασίμου. Και 15-40. Και 4-1 σε 13 λεπτά οι αίτητες του 2025. 5-5. Μιλάμε για ασύλληπτο ρεκόρ. Χριστίνα Ντάνου και Κλέρι Μανόλου. Ασταμάτητες. Μετά από καιρό βλέπουμε έναν διαφορετικό τελικό. Αν και το ένα από τα δύο ζευγάρια πέρασε μπάι λόγω το ότι πήγε σε δεύτερη εβδομάδα, δεν μπόρεσε να έρθει η Μαρία Μανόλου. 4-1 . 4-1 . 4-1 . 4-1 . 4-1 . 4-1 . 4-1 . 4-1 . 4-1 . 4-1 . 4-1 . 4-1 . 4-1 . 4-1 . 4-1 . 4-1 . 4-1 . 4-1 . 4-1 . 4-1 . 4-1 . 4-1 . 4-1 . 4-1 . 4-1 . 4-1 . 4-1 . 4-1 . 4-1 . 4-1 . 4-1 . 4-1 . 4-1 . 4-1 . 4-1 . 4-1 . 4-1 . 4-1 . 4-1 . 4-1 . 4-1 . 4-1 . 4-1 . 4-1 . 4-1 . 4-1 . 4-1 . 4-1 . 4-1 . 4-1 . 4-1 . 4-1 . 4-1 . 4-1 . 4-1 . 4-1 . 4-1 . 4-1 . 4-1 . 4-1 . 4-1 . 4-1 . 4-1 .
Μαρία. Μαλάμου, συγγνώμη. Συγγνώμη, Μαλάμου, Μανόλου. Τέσσερα-ένα λοιπόν. Ντάνου σερβίρει. Δυνατά εδώ η Κλέρι. 15-0. Και 30-0. Πιέζουν πολύ, θέλουν τον τίτλο. Ο coach εδώ στην άκρη Μάριο Μπαρσελό. Τα βλέπει όλα. Μάριο Μπαρσελό που σύμφωνα με το κοινό εδώ που κάναμε ερωτήσεις ήταν ο καλύτερος τελικός μαζί με τον Αρόντο. Μεγάλο ποσοστό. Βγάζει ήριδα, τρομερή άμυνα, όμως έξυπνα η Ντάνου. 40-0. Πλέον κοντά στο 5-1. Και 5-1. Δεν μπορεί εδώ η Γερασίμου. Λέμε ασταμάτητες. Πραγματικά σε τρομερή κατάσταση. Ντάνου Μανόλου εδώ και 5 μήνες, 6 να πούμε καλύτερα. Αύριο θα έχουμε και 1η Ιουνίου. Σίμου τζάμε από την Μανόλου. 30-0. Ντάνου ξανά, όχι. 40-0. Θέλουν να μειώσουν εδώ οι Φιλοπούλου με την Γερασίμου για να μείνουν στο παιχνίδι. Γερασίμου όχι. Έξυπνα αλλά δεν την περνάει. 40-15. Σε πολύ λίγο θα σας πω και τα αποτελέσματα που είδαμε πριν λίγο. 5-2 εδώ. Σε 18 λεπτά να μπούμε στην σελίδα του Padel Match και να σας πω στους 16 των αντρών. Καζανίδης Ήρπος έχουν περάσει bye. Θεοδόρου Ξαρχάς με Ασημακόπουλο Κορδό 6-3-6-4. Κυρατζής Γρανάδος Μαρκαντονάκης Στεφανίδης 6-2-6-4. Τσικόφ Χαλαβαζής με Κωνσταντίδη Μανδαλενάκη 2-1 σετ. Δεν έχω σκορ εδώ από ό,τι βλέπω. Φωκάς με τον Ισπανό τον Κυρμπίσου με τον Σκαλιδάκη Κουρεπίνη 7-5-6-4 και Τσιριγώτης Γεμοχίδης Ασημακόπουλος Αντώνης με μπαλάφα 6-7-0-6. Όποιος θέλει μπορεί να έρθει οχτάδα, να δει οχτάδα φωτιά εδώ στο Όλιβαρ. Αυτή τη στιγμή έχουμε τους αγώνες της κατηγορίας Α2, ματσάρες και εκεί. Γενικώς έχουμε δει ματσάρες. Έτσι είναι το παγκόσμιο. Ντάνου.
Γερασίμου δυνατά στο τζάμι. 15-0. Ντάνου. Βγάζει Γερασίμου. Διαβάζει Ντάνου. Εύκολα. 30-0. Ανέβηκε η Γερασίμου, δεν μπόρεσε. Ευκαιρία να κλείσει αυτό το πρώτο σετ. Γρήγορα σχετικά, σε 20 λεπτά. Αν δεν αλλάξει κάτι, δεν αλλάζει. 6-2 σε 20 λεπτά. Πάμε εμείς να πάρουμε μία ανάσα και επιστρέφουμε. Και θέλουν ανανέωση. Και να θυμάσαι, είναι αποκλειστικά μόνο για τα δικά σου πόδια. Father. Anthrax Deployment Backpack 3.0. Επιστρέψαμε λοιπόν, δεύτερο σετ, 0-15. Κάνουμε διακοπές στον ήχο. Στελίνα εδώ έχει αέρα, μας πάρει, θα μας φέρει Βόλο. Που έχετε πρόβλημα στον ήχο στο γήπεδο ή... Εγώ έχω πρόβλημα. Κάνει διακοπές λέει εδώ η Στελίνα. Δύσκολες οι λόμπες. Περίεργο αεράκι σήμερα. Πω, μία ματσάτσα από την Γερασίμου. Άργησε. Αλλά εδώ είναι. Είχαμε ματσάτσα από την Γερασίμου. Παιδιά, λόγω του αέρα έχουμε κάτι προβλήματα με τον ήχο. Τουλάχιστον σε εικόνα είμαστε τέλεια. Αυτό έχει σημασία. Και 1-0. Γρήγορα.
break και στο δεύτερο σετ και ματσάτσα από την Ντάνου. Αυτό έλειπε, να μην είχαμε ματσάτσα από την Ντάνου. 15-0. Τριάντα 15. Πιέζουν πολύ. 40-15 έξυπνα η Ντάνου στην γωνία της Γερασίμου. Σαράντα 30. Παίρνει εδώ με το αεράκι παράξενες παράξενη φορά εδώ το μπαλάκι, όπως το βλέπουμε. Γερασίμου δυνατά πια. Καμία. 40 όλα. Έξυπνα εδώ η Κλέρι. Ωραία μπάλα από την Κλέρι. Αβαντάζ για Μανόλου Ντάνου. Πιέζει η Κλέρι. 2-0. Κράτα άλλη μία. Γερασίμου, Πορτρές, πάρα πολύ δυνατή. 15-0. Ξανά Γερασίμου, δεν τη βγάζει αυτή τη φορά και έρχεται η Κλέρι. Κάνει το 15 όλα. Αν έχουμε ενημέρωση για κάποιο παιχνίδι εδώ της 16άδας. Απαλά, ήρεμα και ωραία. Εδώ η Ντάνου κάνει το 15-30. Όπως έλεγα, αν έχουμε ενημέρωση για κάποιο παιχνίδι εδώ της κατηγορίας Α2 που διεξάγεται αυτήν την ώρα, θα σας ενημερώσουμε. Δύσκολες οι λόπες σήμερα. 15-40.
15-40. Μπερδευτήκαν εδώ οι Ντάνη με τη Μανόλου. 30-40. Ήθελα να κάνω τέτοιο. Ακούμε και την Κλέρι δίπλα στο μικρόφωνο. Και 3-0. Πολύ πολύ γρήγορα. Και αυτά τα 3 games σε 30 λεπτά. Αν συνεχιστεί έτσι θα πάμε σε έναν τελικό ρεκόρ σε χρόνο. Ας ελπίσουμε να μην δούμε τόσο γρήγορο τελικό. Μην ξεχνάτε ότι αύριο έρχονται 2. Τι έχουμε εδώ, σκορ γράφει ο Master Libe, 6-0 λέει. Master Libe. Αύριο έχουμε, όπως λέγαμε, 2 τελικούς. Το ξεκίνημα από τις 6:30 με 7 Α2 και μετά να είστε έτοιμοι γιατί έρχεται παγκόσμιο project εδώ. Να είστε έτοιμοι. Αυτό, τίποτα άλλο. Για να δούμε. Δεν έχουν αφήσει κανένα περιθώριο Ντάνου Μανόλου. 3-0. Ήριδα. Τη βοήθεια του Φιλέ. Δεν είναι 15. Ωραία μπάλα εδώ από την Κλέρι. 30 όλα. Λέμε, το αεράκι κάνει πάρα πολύ δύσκολα τα πράγματα σε αυτόν τον τελικό. Δεν βοηθάει καμία από τις δύο ομάδες. Κλέρι, δυνατά. Βγάζει Γερασίμου, δεν το βγάζει η Ήριδα. 4-0. Πάρα πολύ δύσκολα τα πράγματα πλέον. Γερασίμου, μέσα. Μέσα. Τρομερή μπάλα την Άννα Γερασίμου. Γερασίμου. Ακουμπάει εδώ η Ντάνου. Πάρε λίγο να βγάλει μια τρομερή άμυνα.
Δυνατά Ήριδα. Για να το κάνει γλυκά εδώ η Γερασίμου, δεν περνάει την μπάλα. 30-15. «40-15». Ωραία σμάσα εδώ από την Φιλοπούλου. Back to back. Ένα μετά το άλλο. Ανέβει ψηλά τώρα η Γερασίμου με την Φιλοπούλου. Δεν μπορεί η Γερασίμου. 40-30. Τρομερές άμυνες. Και τώρα οπλίζει τσάφ εδώ από την Ντάνου και Κλέρι κάνει το 40 όλα. Δύσκολες άμυνες. Δεν αφήνουν κανένα πόντο και κανένα game. Ντάνου με τη Μανόλου. Και από εκεί που ήταν 40-0 έχουν αβαντάζ τώρα για το 5-0. Ξανά 40 όλα. Για να δούμε την ίδια στιγμή τι γίνεται εδώ στα άλλα live. Πάντελ μάτς. Γερασίμου. Κουμπάει στο τζάμι. Δύσκολος οι λόμπες, ξαναλέμε. Ναι, την μπάλα. Και ξανά 40 όλα. Ντάνου πάει save. Και έξυπνα ξανά βαντάς για Ντάνου Μανόλου. Ψηφοφορία για MVP θα γίνει τη Δευτέρα από το Πάντελ 365. Έχουμε το 5-0 εδώ, καθώς μου είστε λίγοι μέσα αυτή τη στιγμή. Όχι. Καθώς έχει ματσάρες και στους άντρες Α2, οπότε θα ξαναδείτε το παιχνίδι και θέλω να είστε αντικειμενικοί. 39 λεπτά, 5-0 σε αυτό το δεύτερο σετ. Κοντά στο 6-6. Μιλάμε για ιστορικό ρεκόρ στο πάντελ για Μανόλου και Ντάνου. Εδώ στο παγκόσμιο Oliver Padel Club. Ένας τελικός μία εβδομάδα μετά. Ξαναλέμε λόγω των καιρικών συνθηκών. Για τελευταία φορά βλέπετε εδώ τα γήπεδα ανοιχτά, καθώς 6 από τα 8 στο επόμενο τουρνουά θα είναι κλειστά. Ένα τελείως διαφορετικό τουρνουά.
Αναμένουμε. Ντάνο Σερβίρι για το 6-6 πλέον. Να δούμε αν μπορέσουν να αντιδράσουν. Φιλοπούλου με την Γερασίμου. Βγάζεται ο Κλέρι. Τσικίτες εδώ. Τρομερές μπάλες. 15-0. Παραλίγο, για πολύ λίγο δεν μπαίνει μέσα. Έξω η μπάλα, 15 όλα. Πήγε η Κλέρι να βάλει τον πόντο του αγώνα του παιχνιδιού. Πέντε όλα. Κλέρι Μανόλου. Άνετη. Χαλαρή. Κάνει το 30-15. Ακόμα πιο κοντά στον έκτο τίτλο. Όχι, 30 όλα. Κλέρι έξυπνα, 40-30. Και τώρα πόντος που μπορεί να κρίνει και τον έκτο συνεχόμενο τίτλο εδώ στο Παγκόσμιο Όλιβαρ. Τι σταματάει, ναι, τέλος. Και 6-6. Ντάνου Μανόλου λοιπόν. Πρωταθλήτριες και στο Όλιβαρ. Ασταμάτητες σε 43 λεπτά παιχνιδιού. Ασταμάτητες. Ό,τι και να πούμε. Εσείς που είδατε ή θα δείτε το παιχνίδι τη Δευτέρα το πρωί από το Instagram του Padel 365 θα ψηφίσετε μία από την Μανόλου με την Τάνου για MVP, γιατί ξαναλέω μου είστε λίγοι σήμερα και δεν είναι για ψηφοφορία. Ακόμα μία φορά λοιπόν και εδώ σε 42 λεπτά αγώνα. Εσείς μείνετε στα κανάλια του Padel Match, live ζωντανές μεταδόσεις μέχρι και τις 12. Εμείς θα δώσουμε ραντεβού αύριο μετά τις 6.30 για τους δύο τελικούς 6.30 και 8.30 Α2 και Α1 από τον Πάνα Σιμάκη που κάνει επιστροφή τρομερή σχεδόν ένα χρόνο μετά στο VAR αλάθαστος, με Στέφανο Φραγκούλη στην παραγωγή βίντεο φωτογραφίας, Τόλης Δέλος στο μικρόφωνο. Ραντεβού ξανά αύριο μαζί. Καλό βράδυ.
Έφτιαξε μόλις τα καινούργια σπέρματα, αλλά είναι κρίμα να τα χρησιμοποιήσουμε με τον λάθος τρόπο. Τι εννοώ λάθος τρόπο? Το κάθε τι έχει και τις οδηγίες χρήσης του. Τα πέλματά σου πρέπει να φορεθούν σταδιακά. 1,5 με 2 ώρες την πρώτη μέρα, 3 με 4 τη δεύτερη, μέχρι να φτάσει στο πενθήμερο χωρίς να υπάρχουν κάποιες ενοχλήσεις. Και αυτό γιατί μέσω του πέλματος αλλάζουν οι πιέσεις στα οστά, καθώς και στο κέντρο βάρους, και έτσι μπορούν να προκληθούν κάποιες ενοχλήσεις. Τα πέλματά σου αποτελούν αναπόσπαστο κομμάτι της υγιεινής σου. Τα στεγνώνουμε σε σκιερό μέρος και εννοείται μακριά από ζέστη και θερμότητα. Και ναι, ξέρω ότι σε βολεύουνε και δεν μπορείς να τα αποχωριστείς. Όμως δεν μπορεί να τα φοράς για πάντα. Αυτά τα υλικά έχουν διάρκεια ζωής 1 χρόνο και θέλουν ανανέωση. Και να θυμάσαι, είναι αποκλειστικά μόνο για τα δικά σου πόδια. Father. Anthrax Deployment Backpack 3.0. Έφτιαξε μόλις τα καινούργια σπέρματα, αλλά είναι κρίμα να τα χρησιμοποιήσουμε με τον λάθος τρόπο. Τι εννοώ λάθος τρόπο? Το κάθε τι έχει και τις οδηγίες χρήσης του. Τα πέλματά σου πρέπει να φορεθούν σταδιακά. 1,5 με 2 ώρες την πρώτη μέρα, 3 με 4 τη δεύτερη, μέχρι να φτάσει στο πενθήμερο χωρίς να υπάρχουν κάποιες ενοχλήσεις. Και αυτό γιατί μέσω του πέλματος αλλάζουν οι πιέσεις στα οστά, καθώς και στο κέντρο βάρους, και έτσι μπορούν να προκληθούν κάποιες ενοχλήσεις. Τα πέλματά σου αποτελούν αναπόσπαστο κομμάτι της υγιεινής σου. Τα στεγνώνουμε σε σκιερό μέρος και εννοείται μακριά από ζέστη και θερμότητα. Και ναι, ξέρω ότι σε βολεύουνε και δεν μπορείς να τα αποχωριστείς. Όμως δεν μπορεί να τα φοράς για πάντα. Αυτά τα υλικά έχουν διάρκεια ζωής 1 χρόνο και θέλουν ανανέωση. Και να θυμάσαι, είναι αποκλειστικά μόνο για τα δικά σου πόδια. Father.
Deployment Backpack 3.0. Έφτιαξες μόλις τα καινούργια σπέρματα, αλλά είναι κρίμα να τα χρησιμοποιείς με τον λάθος τρόπο. Τι εννοώ λάθος τρόπο? Το κάθε τι έχει και τις οδηγίες χρήσης του. Τα πέλματά σου πρέπει να φορεθούν σταδιακά. 1,5 με 2 ώρες την πρώτη μέρα, 3 με 4 τη δεύτερη, μέχρι να φτάσει στο πενθήμερο χωρίς να υπάρχουν κάποιες ενοχλήσεις. Και αυτό γιατί μέσω του πέλματος αλλάζουν οι πιέσεις στα οστά, καθώς και στο κέντρο βάρους, και έτσι μπορεί να προκληθούν κάποιες ενοχλήσεις. Τα πέλματά σου αποτελούν αναπόσπαστο κομμάτι της υγιεινής σου. Τα στεγνώνουμε σε σκιερό μέρος και εννοείται μακριά από ζέστη και θερμότητα. Και ναι, ξέρω ότι σε βολεύουνε και δεν μπορείς να τα αποχωριστείς. Όμως δεν μπορεί να τα φοράς για πάντα. Αυτά τα υλικά έχουν διάρκεια ζωής 1 χρόνο και θέλουν ανανέωση. Και να θυμάσαι, είναι αποκλειστικά μόνο για τα δικά σου πόδια. Father. Anthrax Deployment Backpack 3.0.